Ξεκινάμε πολύ σύντομα με τον πρώτο μου καλεσμένο. Έχω την αίσθηση, αν δεν κάνω λάθος, ότι είναι ο Μάικης Βερδές. Έχουμε τον Μάικη Βερδές στον αέρα της εκπομπής. Όχι! Έκανα λάθος τελικά. Δεν είναι ο Μάικης Βερδές. Αντιθέτως, βρίσκεται στο στούντιο ο Γρηγόρης Χατζικώστας προκειμένου να μιλήσουμε για την ημερίδα που θα πραγματοποιηθεί ή πραγματοποιήθηκε. Θα πραγματοποιηθεί στο πλαίσιο της Αγκρότικα. Όλοι αντιλαμβανόμαστε τι συμβαίνει αυτές τις μέρες με την Αγκρότικα, τις κινητοποιήσεις, τους αγρότες που βρίσκονται εδώ. Και εσείς στο πλαίσιο λοιπόν της Αγκρότικα έχετε την ημερίδα σας μέσω της Food Scale Hub, προκειμένου να μάθουμε το πρωτοποριακό πρόγραμμα δέσμευσης άνθρακα στην αγροτική παραγωγή. Με απλά λόγια σας παρακαλώ μόνο. Δεν εξειδικεύομαι. Και εγώ με απλά λόγια μπορώ να το εξηγήσω περισσότερο. Ξεκινάμε από μια βασική παρατήρηση, ότι η αγροτική γη δεσμεύει διοξείδιο του άνθρακα. Δεσμεύει διοξείδιο του άνθρακα που εκλείεται από άλλες οικονομικές δραστηριότητες, από τις μεταφορές, από την βιομηχανική παραγωγή κτλ. Αυτή η δυνατότητα ουσιαστικά μας δίνει να φανταστούμε την αγροτική γη και την αγροτική δραστηριότητα ως έναν τρόπο να μπορέσουμε να αντισταθμίσουμε την περιβαλλοντική επίπτωση που έχουν οι υπόλοιπες δραστηριότητες. Δηλαδή, να κρατάμε τα διοξείδια του άνθρακα, το οποίο εκλείεται από τις άλλες δραστηριότητες. Με ποιο τρόπο γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται μέσω του εδάφους, δεσμεύοντας το έδαφος. Υπάρχουν βέβαια και καλλιεργητικές πρακτικές που αυτό το πράγμα το επιταχύνουν. Για παράδειγμα, η εναλλαγή καλλιεργειών, το λεγόμενο crop rotation, ή άλλες δραστηριότητες όπως το να καλύπτουμε καινούς χώρους από τα χωράφια μας με άλλα φυτά, τα οποία δεν είναι απαραίτητα για να τα συγκομίσουμε, αλλά ακριβώς για να δημιουργούν αυτό το φαινόμενο. Ή επίσης διάφορες μέθοδοι οι οποίες επιτρέπουν την καλλιέργεια χωρίς όργωμα. Αυτές είναι μερικές από τις υφιστάμενες πρακτικές που μπορούν να οδηγήσουν αυτό το πράγμα. Αλλά το σημαντικότερο σε αυτό είναι ότι στο βαθμό που αυτό μπορεί να πιστοποιηθεί, να μετρηθεί καταρχήν και στη συνέχεια να πιστοποιηθεί από μια κοινώς αποδεκτή μεθοδολογία, αυτό μπορούν να κάνουν στο μέλλον όμως, για να είμαστε ξεκάθαροι, οι αγρότες μας, είναι να παίρνουν εισόδημα από αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πέρα από το εισόδημα που κερδίζουν από την παραγωγή τους, στο μέλλον θα μπορούν να κερδίζουν εισόδημα και από το διοξείδιο του άνθρακα που δεσμεύουν μέσω της δραστηριότητάς τους και διαφορετικά θα υπήρχε στην ατμόσφαιρα. Κάτι αντίστοιχο δηλαδή που συμβαίνει με τα φωτοβολταϊκά. Περίπου, αλλά δεν είναι για ενέργεια. Τηρουμένων των αναλογιών. Τηρουμένων των αναλογιών, ναι. Πολύ σωστά. Για να το καταλάβω, για να μπορέσουμε για λίγο να κάνουμε και τη σύλληψη και τη σύνδεση. Εσείς πώς συνδέεστε όμως με όλο αυτό? Το Food Scale Hub, ο φορέας ο δικός μας, είναι συντονιστής ενός έργου που λέγεται Καρμπόνικα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο προσπαθεί να θέσει τις βάσεις μαζί και με άλλες πρωτοβουλίες που υπάρχουν, προκειμένου αυτό το πράγμα να γίνει πραγματικότητα στο μέλλον. Δηλαδή, να γίνει καταρχήν να χτίσουμε το οικοσύστημα γύρω από αυτό, να βρούμε ποιες είναι οι τεχνολογίες, ποιες είναι οι μέθοδοι πιστοποίησης, ποιοι είναι οι κατάλληλοι άνθρωποι που πρέπει να εμπλακούν σε αυτό το πράγμα. Συνεργαζόμαστε σε αυτό με επιστημονικές ομάδες εξαιρετικές στην Ελλάδα, π.χ. είναι το Διαβαλκανικό Κέντρο Περιβάλλοντος, ομάδες στην Κύπρο, ομάδες της Βόρειας Μακεδονίας, και όλοι μαζί προσπαθούμε να θέσουμε τις βάσεις για το μέλλον σε σχέση με τη γεωργία άνθρακα. Σε επίπεδο αγροτικής παραγωγής αυτό έχει ξεκινήσει να υφίσταται ή τώρα θα αρχίσετε σιγά σιγά να φυτεύετε καινοτόμες ιδέες ώστε να πραγματοποιηθεί στα προσεχή χρόνια? Πειραματικά, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα πειραματικά υπάρχουν καλλιέργειες στις οποίες γίνεται αυτό και μετριέται το πόσο δεσμεύεται ο άνθρακας. Πρέπει να σας πω ότι το πιο προηγμένο σύστημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη είναι στη Γαλλία, όπου εκεί υπάρχουν ήδη τα πρώτα σημάδια εθελοντικών αγορών, όπου μεγάλες εταιρείες, ας πούμε αεροπορικές, στο πλαίσιο εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, υιοθετούν, αν μπορούμε να πούμε τον όρο, αγροτικούς συνεταιρισμούς, προκειμένου να αντισταθμίσουν τους ρήπους που αυτές εκλείουν στο περιβάλλον. Άρα, σε βάθος χρόνου, τι μέτωπο, τι ορίζοντα έχετε χρονικό? Κοιτάξτε, θα ήταν επικίνδυνο να δώσει κανείς μια πρόβλεψη. Όχι, θα μου πείτε, εδώ ήρθε. Εγώ θα έλεγα ότι ήδη η Ευρωπαϊκή Ένωση προχωράει σε διάφορες δράσεις για να φτιάξουμε την κοινή μεθοδολογία. Εγώ υποθέτω πως σε 5 χρόνια θα μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση με πολύ πιο συγκεκριμένους όρους. Έχει μια ανάπτυξη η αγροτική παραγωγή τα τελευταία χρόνια. Φαίνεται ότι επιστρέφει ο κόσμος στα της αγροτικής παραγωγής. Έχει αντιληφθεί δηλαδή το πόσο σημαντικό είναι και με τη βοήθεια της αποκέντρωσης. Δεν υπάρχει βέβαια από την άλλη. Αλλά έχουμε και αυτές τις απανωτές καταστροφές. Μεγάλα τμήματα της ελληνικής επικράτησης αυτή τη στιγμή δεν είναι σε θέση να παράξουν, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, αυτό είναι. Η δικιά μας δουλειά είναι να προσπαθήσουμε ο αγροτικός τομέας από μέρος του προβλήματος της κλιματικής αλλαγής να γίνει μέρος της λύσης. Και η γεωργία άνθρακα είναι ένας τέτοιος τρόπος. Σίγουρα έχουμε
ξαναμπαίνει η αγροτική παραγωγή στο κάδρο, καταλαβαίνουμε τι σημαίνει επάρκεια τροφίμων, καταλαβαίνουμε με τις τιμές των τροφίμων τον τελευταίο καιρό πόσο σημαντικό είναι αυτό για την καθημερινή μας ζωή. Και ευτυχώς υπάρχουν τεχνολογίες να μας βοηθήσουν να τα πετύχουμε όλα αυτά. Ναι, φυσικά και υπάρχει και ο καταναλωτής, ο οποίος είναι ο τελευταίος τροχός της αμάξης, ο οποίος υφίσταται όλη αυτή την εξέλιξη και τα θετικά και τα αρνητικά. Είναι σωστό αυτό. Νομίζω στην προκειμένη περίπτωση ότι η μεγάλη ανάγκη αυτή τη στιγμή είναι και οι καταναλωτές να καταλάβουν και να ακούσουν τους αγρότες και το ανάποδο, και οι αγρότες να καταλάβουν και να ακούσουν τους καταναλωτές και φυσικά τα ενδιάμεσα στάδια στην αλυσίδα, τα οποία είναι αυτά που συνήθως χρειάζεται περισσότερη προσοχή. Υπάρχει κάτι που μπορούμε εμείς ως καταναλωτές να κάνουμε προκειμένου να βοηθήσουμε όλη αυτή την αλυσίδα? Νομίζω ότι ακριβώς αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Χρειάζεται να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε. Εμείς στο Food Scale Hub λέμε ο τρόπος που επιλέγουμε τα τρόφιμα που καταναλώνουμε προσδιορίζει πώς θα μοιάζει το μέλλον μας, το μέλλον του κόσμου μας. Δηλαδή, επιλέγοντας τρόφιμα τα οποία έχουν παραχθεί με σωστά περιβαλλοντικά πρότυπα, είναι δυνατόν και με βιολογικές αρχές, γνωρίζοντας παραγωγούς και φροντίζοντας να ψωνίζουμε εμείς οι ίδιοι από μικρούς παραγωγούς, σίγουρα βοηθάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Και φυσικά δίνοντας έμφαση και στην εποχικότητα. Βεβαίως, πολύ σημαντικό αυτό. Κάθε τρόφιμο το οποίο είναι εκτός εποχής έχει ένα τεράστιο περιβαλλοντικό αποτύπωμα συγκριτικά με ένα τρόφιμο που αγοράζουμε και είναι στην εποχή του. Ας μην φάμε καρπούζι μες στο Φλεβάρι, δεν υπάρχει κανένας λόγος, έτσι δεν είναι? Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Μπορούμε να φάμε όλα αυτά τα φρουτάκια, τα υπέροχα που κυκλοφορούν και που θυμίζουν ότι βρισκόμαστε στην Ελλάδα, ότι διανύουμε τον Φλεβάρι, ότι αργότερα έρχεται η Άνοιξη. Δεν είναι δυνατόν να τρελάνουμε κι εμείς τη φύση με τις απαιτήσεις μας, γιατί φαντάζομαι ότι όταν ζητάς ένα φρούτο το οποίο είναι εκτός εποχής ή ένα ζαρζαβατικό το οποίο δεν φύεται στα μέσα του χειμώνα, κάπως εντείνεις και τη στρεσάρεις τη γη. Δεν τη στρεσάρεις τη γη όταν της ρίχνεις παραπάνω λιπάσματα, παραπάνω φάρμακα για να μπορέσει να το παράξει, ενώ δεν είναι εποχή της, ή όχι? Ουσιαστικά το μεταφέρεις από κάπου αλλού και το φορτώνεις με ένα περιβαλλοντικό αποτύπωμα του να το μεταφέρεις από την Νότια Αμερική στην Ευρώπη κτλ. Εγώ νομίζω ότι είμαστε ιδιαίτερα προνομιούχοι, ειδικά στην Ελλάδα, για την ποικιλία των προϊόντων που έχουμε σε εποχική βάση, που πραγματικά δεν έχουμε ανάγκη να εισάγουμε προϊόντα που είναι εκτός εποχής. Μπορούμε να τα χαρούμε όλα στην εποχή του. Και τώρα που το σκέφτομαι, δηλαδή, αν θες να φας κάτι από την Λατινική Αμερική, κάνε ένα ταξίδι να το φας εκεί. Στον τόπο του. Έχει άλλη αξία, έτσι δεν είναι? Οπωσδήποτε. Πότε είναι η μερίδα σας, γιατί είναι και εύκολο? Στις 5 η ώρα σήμερα το απόγευμα, στην Αγκρότικα, στην αίθουσα ΣΕ του Νικόλαος Γερμανός, του Συνεδριακού Κέντρου. Απευθύνεστε σε επαγγελματίες μόνο? Όχι, απευθυνόμαστε καταρχήν σίγουρα σε αγρότες και στους συνεταιρισμούς αλλά και στους γεωπόνους, αλλά απευθυνόμαστε και σε κάθε ευαισθητοποιημένο πολίτη που θέλει να δει πώς μπορεί να είναι το μέλλον του αγροτικού κόσμου. Σας ευχαριστώ πολύ για την ενημέρωση. Εγώ σας ευχαριστώ.